Γεια σου Χουρφέμ. Όχι, δεν είμαι βιαστής. Είμαι κάτι πολύ χειρότερο. Είμαι... mansplainer. Πολύ ενδιαφέρον. Γεια σου Ιντερνέτη και στους 5 από εσάς που με ακούτε. Διάβασα πρόσφατα ένα άρθρο από την εθνική μας φεμινίστρια πίσω από το ψευδόνυμο «Ναι, είσαι μισογίνης». Το εν λόγω άρθρο έχει τίτλο «Έχει νόημα να λέμε ότι το Ισλάμ είναι συντηρητικό» και έχει αναρτηθεί στη σελίδα Antivirus Magazine. Διαβάζοντας το ένιωσα μια μικρή αναγούλα, οπότε αποφάσισα να ξεπετάξω μπαμπαμ 3.000 λεξούλες για να το σχολιάσω. Πριν συνεχίσουμε, σας προτρέπω να πάτε να διαβάσετε και μόνοι σας το άρθρο για να βεβαιωθείτε ότι δεν θα διαστρεβλώσω τα λεγόμενά του. Υπάρχει υπερσύνδεσμος στην Τι λες ρε μπούμερ? Υπάρχει link στην περιγραφή. Σε γενικές γραμμές, το άρθρο προσπαθεί να επιχειρηματολογήσει πως σε βάθος χρόνου οι θρησκείες δεν είναι στατικές και από τη φύση τους συντηρητικές και ότι μπορούν να αλλάξουν για να συμβαδίζουν με τα ήθη της εκάστοτε εποχής. Ότι δηλαδή τα ήθη μιας κοινωνίας είναι μάλλον ανεξάρτητα από την θρησκεία της κοινωνίας αυτής και πως έχουν δύναμη να μορφοποιήσουν και να μεταλλάξουν την θρησκεία. Θέλοντας μάλλον να πουλήσει την ιδέα πως για τον οπισθοδρομισμό που είναι γνωστό το Ισλάμ δεν φταίει απαραίτητα το ίδιο το Ισλάμ, αλλά μάλλον οι μισογυνιστικές και οπισθοδρομικές κοινωνίες. Κάτι το οποίο είναι επί της αρχής λάθος. Η θρησκεία δεν είναι η ιδεολογία που μπορεί να μεταβληθεί. Η θρησκεία έχει ένα βασικό δόγμα, το οποίο δόγμα όλες οι θρησκείες ισχυρίζονται πως προέρχεται από τον ίδιο το Θεό. Μία θρησκεία και το δόγμα της είναι εξορισμού συντηρητικά, διότι δεν μπορείς εσύ ως ένας κοινός θνητός να επέμβεις στο λόγο του Θεού και να κάνεις αλλαγές. Η θρησκεία δεν είναι μπουφές που μπορείς να κρατήσεις τι σου γουστάρει και να πετάξεις ό,τι σου ξυνίζει. Μπορείς σε καθαρά φιλοσοφικό και ακαδημαϊκό επίπεδο να κρίνεις τις ιδέες που προάγει μια θρησκεία, αγνοώντας το θεϊκό κομμάτι. Αλλά αυτό δεν έχει νόημα γιατί το δόγμα παραμένει αμετάβλητο, ως ο αιώνιος λόγος του Θεού και μόνο αυτός μπορεί να το αλλάξει. Το Ισλάμ, για παράδειγμα, που αναφέρεται και το άρθρο, πιστεύεται πως το Κοράνιο υπάρχει γραμμένο σε πλάκες αιώνια στον παράδεισο και πως κάθε Κοράνιο επί της γης είναι ακριβές αντίγραφό του. Υπάρχει μάλιστα και το πιστεύω στον Ισλαμικό κόσμο πως το Κοράνιο είναι θαυματουργικά διατηρημένο, όπως ακριβώς αποκαλύφθηκε στον Μωάμεθ. Λεχθέντος αυτόν, ο λόγος που έκανα το βίντεο δεν είναι για να συζητήσουμε αν έχει νόημα να λέμε ότι το Ισλάμ είναι συντηρητικό, γιατί εξ ορισμού δεν έχει νόημα να λέμε οτιδήποτε άλλο. Ο λόγος που έκανα αυτό το βίντεο είναι γιατί θεωρώ πως το άρθρο αυτό και η επιχειρηματολογία του είναι μια προσπάθεια ξεπλήματος του Ισλάμ από τον οπισθοδρομισμό για τον οποίο είναι φημισμένο και η εναπόθεση των ευθυνών στις πατριαρχικές και μισογυνιστικές κοινωνίες. Κάτι το οποίο βρίσκω ανέντιμο, τυποτένιο και προσβλητικό προς όλες και όλους που έχουν υποφέρει κάτω από το ζυγό του. Θα σχολιάσω 4 συγκεκριμένα σημεία του άρθρου, πριν όμως πάμε σε αυτά δεν μπορώ να αφήσω ασχολίαστο αυτό. Χαίρομαι να βλέπω ότι τα 85 ευρώ που μου παίρνει μπούκο τραμπούκο το κράτος κάθε μήνα από τον ήδη πενιχρό μισθό μου επιδοτούν και συντηρούν αξιόλογα μεταπτυχιακά προγράμματα στα οποία αντί να κάτσουν να ανοίξουν κανένα σοβαρό βιβλίο κάθονται και παίζουν τις κουμπάρες. Το πρώτο σημείο που θα σχολιάσω είναι αυτή η φαινομενικά αθώα πρόταση. Οι πιστοί συχνά καλούνται να επιλέξουν μεταξύ αντικρουόμενων ερμηνεών του Ισλαμικού νόμου. Μα τι φιλελευθερισμός, τι δημοκρατισμός, τι συλλογικότητα, τι μαλακίες διαβάζω ρε μαλάκα, γιατί μισώ τον εαυτό μου έτσι. Πάντα βρίσκα καλό όταν διάβαζα κάτι να λάμβανα υπόψη μου και όλα αυτά τα οποία προϋποθέτει ο γραφών. Αυτά που έχει ως δεδομένα. Έτσι κρατάς το μυαλό σου ανοιχτό και βλέπεις τα πράγματα πιο σφαιρικά. Για παράδειγμα, για να επιλέξεις ανάμεσα σε αντικρουόμενες ερμηνείες του Ισλαμικού νόμου, συνετά τουλάχιστον πρέπει να έχεις την ικανότητα να κατανοήσεις αυτές τις ερμηνείες. Και για να έχεις αυτή την ικανότητα πρέπει να έχεις παιδεία. Τι παίζει με την παιδεία όμως στον Ισλαμικό κόσμο? Το επίπεδο αλφαβητισμού στο χριστιανικό κόσμο είναι πάνω από 90%, ενώ στον Ισλαμικό κόσμο είναι αβυσαλαία χαμηλό μέχρι και 40%. Σε χριστιανικές χώρες το ποσοστό που έχει λάβει βασική εκπαίδευση είναι 98%, ενώ στις Ισλαμικές χώρες είναι 50%. Περίπου 40% στις ΜΕΝ έχει πάει πανεπιστήμιο, ενώ στις ΔΕ ένα ζωφερό 2%. Ενδιαφέρον κατά τον αρθρογράφο που ζει στο Ισλαμαμπάντ έχει και η διασπορά της πληροφορίας. Στο Πακιστάν, 23 αντίγραφα της καθημερινής εφημερίδας τυπώνονται ανά 1.000 κατοίκους, ενώ στη Σιγκαπούρη 460. Στο Ηνωμένο Βασίλειο έχουν 2.000 τίτλους βιβλίων ανά εκατομμύριο κατοίκους, ενώ στην Αίγυπτο 17. Ας δούμε παρά αυτά τι έχει να μας πει και το Ινστιτούτο για την Παιδεία, DVV International. Η Αλέσκο μας λέει ότι περίπου 70 εκατομμύρια άνθρωποι 15 ετών και άνω πέρασαν στον 21ο αιώνα χωρίς να ξέρουν να διαβάζουν ή να γράφουν.
ενώ ποσοστιαία επί του συνόλου του πληθυσμού ο αλφαβητισμός έχει μειωθεί από 73% που ήταν το 70 σε 35,6% το 2004, ο απόλυτος αριθμός των αναλφάβητων αυξήθηκε από 50 εκατομμύρια σε 70. Η Αλέσκο επίσης αναφέρει ότι σχεδόν οι μισές γυναίκες, το 46,5%, είναι αναλφάβητες, ενώ το 25,1% ισχύει για τους άντρες. Το γενικό συμπέρασμα είναι πως ενώ τα πράγματα όντως καλυτερεύουν, οι αριθμοί ανθρώπων που παραμένουν αναλφάβητοι και άρα ανίκανοι να επιλέξουν μεταξύ αντικρουόμενων ερμηνεών του Ισλαμικού νόμου είναι τεράστιοι. Και αυτό μόνο στον αραβικό κόσμο, ο οποίος παραδοσιακά έχει μεγαλύτερη επαφή με τη Δύση, είναι πιο πλούσιος και πιο ανεπτυγμένος, λέω εγώ τώρα. Κάτι άλλο που προϋποθέτει ικανότητα επιλογής είναι φυσικά η γνώση του Ισλαμικού νόμου. Και τώρα θα ρωτήσω το εξής. Στην Ελλάδα, μια αλφαβητισμένη χώρα, λέμε τώρα, πώς χριστιανούς ξέρετε που όντως έχουν κάτσει και έχουν διαβάσει την Αγία Γραφή, και από αυτούς πόσοι έχουν εντρυφήσει τη θεολογία? Ας μην κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας, απειροελάχιστοι μπαίνουν στον κόπο. Ανταυτού βασίζονται σε αυτούς που έχουν εξειδικευτεί πάνω στο θέμα, τους θεολόγους και τους παπάδες. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να πιστεύουμε πως τα πράγματα είναι διαφορετικά στον Ισλαμικό κόσμο. Βλέπεις, η προτίμηση της εύκολης λύσης είναι παγκόσμια τάση. Χρειάζεται να εξηγήσω τώρα τι συμβαίνει όταν μάζες ανθρώπων ανίκανων να διαβάσουν και να μορφωθούν ανεξάρτητα χτίζουν τα πιστεύω τους πάνω στα λεγόμενα ηγετικών μορφών? Όσο για το τι συμβαίνει όταν πιστοί συγκεντρώνονται για να πάρουν αποφάσεις επί ζητημάτων, η απάντηση είναι μία. Οχλαγωγία. Σου προτείνω να πατήσεις αυτή τη στιγμή παύση στο βίντεο μου, να πας στο Google και να γράψεις τις λέξεις Φαρχούντα Μαλιξάντα για να δεις ακριβώς τι συμβαίνει όταν ο όχλος καλείται να πάρει αποφάσεις. Αν το κάνεις, θα δεις ίσως για πρώτη φορά στη ζωή σου τι θα πει πραγματική βία ενός βαθύτατα μισογυνιστικού συστήματος, και ίσως τότε καταλάβεις ότι το να σου εξηγώ εγώ πράγματα που δεν γνωρίζεις δεν είναι ούτε mansplaining και ούτε σε καταπιέζει. Οι πιστοί συχνά καλούνται να επιλέξουν μεταξύ αντικρουόμενων ερμηνεών του Ισλαμικού νόμου. Αυτά λες όταν οι καθηγητές στο πανεπιστήμιο σε βάζουν να παίζεις τις κουμπάρες αντί να σου μαθαίνουν να σκέφτεσαι. Καταλήγεις να πιστεύεις ότι οι φθηνοί θεατρινισμοί εντός του αμφιθεάτρου είναι αντιπροσωπευτικοί της πραγματικότητας και όχι του προνομιούχου και προστατευόμενου μικροκοσμού σου. Το δεύτερο σημείο του άρθρου που θέλω να σχολιάσω είναι αυτό. Εδώ φυσικά θα πρέπει να τονίσουμε ότι ο Ισλαμικός νόμος είναι διαφορετικός από το δίκαιο του κράτους και ότι αυτά τα δύο ταυτίζονται μόνο στην περίπτωση των λιγοστών Ισλαμικών κρατών. Ακόμα και τότε όμως αυτή διαφέρει από κράτος σε κράτος. Η Σαρία που γίνεται δεκτή στη Σαουδική Αραβία είναι διαφορετική από αυτή στο Ιράν. Λοιπόν, στην εποχή της πληροφορίας η άγνοια είναι επιλογή. Οι πράξεις κρίνονται από το αποτέλεσμά τους και όχι από τις προθέσεις πίσω από αυτές. Και είτε το κάνεις συνειδητά είτε όχι, το αποτέλεσμα παραμένει το ίδιο. Διαδίδεις στο κοινό σου ψεύδι και παραπληροφόρηση σε μια ντροπιαστική προσπάθεια ξεπλήματος ενός συστήματος ιδεών που έχει επιβάλει οδύνη, πόνο, αδικία, σκλαβιά και εξευτελισμό της ανθρώπινης ύπαρξης σε κλίμακα μακράν μεγαλύτερη και μακροβιότερη από οποιοδήποτε άλλο σύστημα στην παγκόσμια ανθρώπινη ιστορία, και συνεχίζει μέχρι και σήμερα. Και το κάνεις φορώντας το μανδύα του φεμινισμού. Είσαι για κλάματα. Πρώτον, οι χώρες που αναφέρεις κιόλας, Σαουδική Αραβία και Ιράν, είναι απολυταρχικά καθεστώτα, οπότε η Σαρία δεν γίνεται δεκτή, αλλά εφαρμόζεται με το έτσι θέλω. Δεύτερον, ακόμα και έτσι να ήταν, ακόμα και αν η Ισλαμική νομολογία, η Σαρία δηλαδή, εφαρμοζόταν μόνο σε ελάχιστα κράτη, η απουσία καταδίκη σου, έστω και για αυτά τα λιγοστά κράτη, κάνει πάταγο. Ανταυτού διακρίνω στο ύφος σου μια διάθεση υποβάθμισης της κατάστασης. Έλα μωρέ, δεν τρέχει και τίποτα, λίγα κράτη είναι. Και ακόμα κι έτσι, άλλα κάνει το ένα, άλλα το άλλο. Ουσιαστικά δηλαδή η Σαρία δεν εφαρμόζεται πουθενά στο 100%. Klein mind δηλαδή. Η Σαρία έχει διαφορετικούς τομείς δικαίου στους οποίους εφαρμόζεται. Υπάρχει το οικογενειακό δίκαιο που αφορά ζητήματα γάμου, κληρονομιάς, επιμέλειας παιδιών, σεξ κτλ. Όπως επίσης υπάρχει το συνταγματικό και το ποινικό δίκαιο. Κάποιες χώρες έχουν θεσπίσει νόμους με εφαρμογή της Σαρία μόνο σε κάποιους τομείς του δικαίου. Για παράδειγμα, στο Τζιμπουτί, νομοθεσίες του κρατικού οικογενειακού δικαίου παράχθησαν από τη Σαρία, ενώ του ποινικού όχι. Κατά τη διάρκεια της Ισλαμοποίησης του μουσουλμανικού κόσμου, με αποκορύφωμα την Αραβική Άνοιξη, πολλές χώρες εισήγαγαν στο ποινικό τους δίκαιο τιμωρίες Χαντάντ, ενώ άλλες επιπλέον εισήγαγαν νομοθετήματα που περιλαμβάνουν κίσας και ντίγια. Και ενώ ναι, σε γενικές γραμμές, άλλα κομμάτια της Σαρία εφαρμόζονται σε μια χώρα, άλλα σε άλλη και θα πρέπει να εξεταστεί κάθε χώρα ξεχωριστά, η θέση ότι η Ισλαμοποίηση του νόμου του κράτους ισχύει μόνο σε λίγες χώρες δεν συμβαδίζει με την πραγματικότητα. Και με αυτό κατά νου,
Ας δούμε χώρες και πληθυσμούς όπου με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο έχουμε ισλαμοποίηση του νόμου του κράτους και εφαρμογή της Σαρία. صليل الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكتيم صوت جميل صدى صليل الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكتيم صوت جميل صدى. Από τα 1,8 δισεκατομμύρια μουσουλμάνων της γης, οι ζωές περίπου 1,4 εξ αυτών κυβερνούνται με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο από τη Σαρία και κοντά στο μισό δις κυβερνούνται από αυτό που θα λέγαμε σκληρή Σαρία. Εντάξει μωρέ, klein Meinaume. Το τρίτο πράγμα που θέλω να σχολιάσω από το άρθρο είναι ένα ερώτημα που προκύπτει για το ήθος της ίδιας της αρθρογράφου. Γράφει σε μια πρόταση που φαίνεται να δικαιολογεί την υπέρ των ανδρών Ισλαμική πολυγαμία. Για παράδειγμα, στο θέμα της πολυγαμίας, το Κοράνι καλεί τους άντρες να παντρευτούν μέχρι 4 γυναίκες για να αποκαταστήσουν τις χήρες πολέμου, μόνο όμως αν μπορούν να συμπεριφέρονται σε όλες ίσα. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε το ερώτημα που προκύπτει για το ήθος της αρθρογράφου, πρέπει πρώτα να δούμε το κομμάτι του Κορανίου που πραγματεύεται εδώ. Διαβάζουμε από την 4η σούρα, Ανίσα, στροφή 3η. Και στην περίπτωση που φοβάσαι ότι δεν θα φερθείς ακριβοδίκαια στα ορφανά, τότε παντρέψου τέτοιες γυναίκες που να σου αρέσουν. 2 ή 3 ή 4. Και τότε, σε περίπτωση που φοβάσαι ότι θα πράξεις άδικα, μόνο μία ή τις σκλάβες σου. Έτσι είναι πιθανότερο να μην αδικήσεις. Ας δούμε τι έχει να μας πει και ένα ελληνικό αντίγραφο του Κορανίου. Δεν ξέρω, ίσως εγώ δεν καταλαβαίνω καλά, αλλά από τα γραπτά του Κορανίου και μόνο δεν μπορώ να βγάλω το πόρισμα πως η πολυγαμία ήρθε για να αποκατασταθούν οι χήρες πολέμου. Πώς το έβγαλε η αρθρογράφος μας? Ας ψαχτούμε λίγο καλύτερα. Αχα, ώστε οι εν λόγω εντολές στάλθησαν στον Μωάμεθ από τον Αλλάχ μετά τη μάχη του Ουντ, όπου σκοτώθηκαν 70 μουσουλμάνοι και εγέρθησαν ερωτήματα στην κοινότητα για την περιουσία των ορφανών και για τις χήρες. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε βλέπουμε εδώ μια στροφή του Κορανίου που ενώ εκ πρώτης όψης δεν βγάζει και πολύ νόημα, ότι αν τοποθετηθεί στο σωστό ιστορικό πλαίσιο φαίνεται να ταιριάζει άψογα. Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι για να βγάλει κανείς νόημα στη στροφή αυτή πρέπει να κάνει έρευνα και να την τοποθετεί σε ιστορικό πλαίσιο, κάτι το οποίο η αρθρογράφος μας αποδεδειγμένα είναι ικανή να πράξει. Οπότε το ερώτημα που εγείρεται για μένα τουλάχιστον είναι γιατί δεν το έπραξε και για το υπόλοιπο άρθρο. Με τα κόπων και βασάνων φτάσαμε στο 4ο και τελευταίο σημείο που θέλω να σχολιάσω και άφησα το πιο κατάπτυστο σημείο του άρθρου για το τέλος. Γράφει λοιπόν η εθνική μας φεμινίστρια. Υπάρχουν όμως και αντίθετες περιπτώσεις, αυτές της εσκεμμένα ελαστικής ερμηνείας του νόμου προς πιο προοδευτικές κατευθύνσεις. Πριν μερικά χρόνια με είχε ενθουσιάσει ο σιητικός θεσμός του λεγόμενου προσωρινού γάμου, ΣΥΡΕ, σύμφωνα με τον οποίο μπορείς να συνάψεις γάμο με ημερομηνία λήξης. Ναι, όπως το ακούσατε. Σε μουσουλμανικές χώρες όπως το Ιράν μπορείς να παντρευτείς για μία μέρα, μία εβδομάδα, ένα μήνα όσο ορίζεις εσύ εκ των προτέρων και ο γάμος αυτός θα λυθεί αυτόματα χωρίς διαδικασία διαζυγίου. Τον θεσμό αυτόν τον προώθησαν μάλιστα και αξιωματούχοι του Ιρανικού κράτους ως εναλλακτικό του κατάπτυστου δυτικού dating και του προγαμιαίου σεξ. Έκλεισαν μάλιστα το μάτι στους πιστούς λέγοντας πως αν δεν μπορούν να κάνουν επίσημο γάμο να κάνουν έστω αυτή τη συμφωνία μεταξύ τους. Πολύ βολικό, Ας δούμε λοιπόν τι είναι το ΣΥΡΕ. Καταρχάς, η κανονική του ονομασία είναι Νίκα Μούτα, που μεταφράζεται κυριολεκτικά σε γάμος απόλαυσης. Σύμφωνα με την Ισλαμική νομολογία, υπάρχουν προϋποθέσεις σύναψης Νίκα Μούτα. Η νύφη δεν πρέπει να είναι παντρεμένη, πρέπει να λάβει την άδεια του ουάλι της αν δεν έχει ξαναπαντρευτεί, μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο μόνη της και ανεξάρτητα, μόνο αν κατά το Ισλάμ δεν είναι παρθένα ή αν δεν έχει ουάλι. Τι είναι το ουάλι, πιθανώς αναρωτιέστε? Για να το πω λίγο βλαχολαϊκά, αν μου επιτρέπετε, τσομπάνος γυναικών, αυτό είναι.
Το wali είναι μια αραβική λέξη που μπορεί να σημαίνει μερικά πράγματα όπως προστάτης, βοηθός, άνδρας κοντά στο Θεό και άλλα. Wali είναι αυτός που έχει ουαλάγια, δηλαδή εξουσία ή καθήκον προστασίας πάνω σε κάποιον άλλον. Πού βασίζεται αυτό στις γραφές, σας ακούω να μην αναρωτιέστε. Δεν πειράζει, εγώ ξέρω και τώρα θα μάθετε κι εσείς. Την ίδια σούρα όπως παραπάνω, στροφή 34η του Κορανίου γράφει: οι άνδρες είναι οι προστάτες και οι κύριοι των γυναικών, γιατί ο Αλλάχ έχει χαρίσει ανώτερο βαθμό στους άνδρες από τις γυναίκες και επειδή ξοδεύουν από τις περιουσίες τους. Γι' αυτό οι ενάρετες γυναίκες πρέπει να είναι με ευσέβεια πειθαρχικές και όταν ο άνδρας τους απουσιάζει πρέπει να προστατεύουν ό,τι τους ανέθεσε ο Αλλάχ να φυλάγουν. Όσο για τις γυναίκες εκείνες που φοβάστε για την παρακοή τους, συμβουλέψτε τις πρώτα. Έπειτα αρνηθείτε να μοιραστείτε το κρεβάτι τους μαζί τους και τέλος να τις δείρετε ελαφριά. Αν όμως επιστρέψουν στην υπακοή, μην χρησιμοποιήσετε εναντίον τους μέσα ενοχλητικά, γιατί ο Αλλάχ είναι μεγάλος, πανύψηλος πάνω από όλους σας. Οι Ισλαμικοί μελετητές συμφωνούν ότι για να είναι έγκυρος ένας γάμος μιας γυναίκας θα πρέπει να υπάρχει συγκατάθεση όχι μόνο από το γάμπρο και την νύφη, αλλά και από τον αρσενικό προστάτη της νύφης, που συνήθως είναι ο πατέρας της ή ο αδερφός της. Ο εν λόγω θεσμός που έχει ενθουσιάσει την αγαπημένη μας φεμινίστρια έχει επικριθεί από δυτικούς ως ένας θεσμός που επί της ουσίας είναι πορνεία. Μα τι μας νοιάζει τι λένε οι λευκοί πατριάρχες της Δύσης, σας ακούω να ουρλιάζετε. Πολύ καλά λοιπόν, ας δούμε τι έχει να μας πει η δόκτωρ πολιτικών επιστημών Φάτιμε Σαντίχη από την Τεχεράνη, η οποία δίδασκε σε πανεπιστήμιο μέχρι που απομακρύνθηκε από τη θέση της μετά από την δημοσίευση ενός άρθρου με τίτλο «Γιατί πρέπει να πούμε όχι στο εξαναγκαστικό ντύσιμο με χιτζάμπ». Η Ισλαμική νομολογία είναι επί της ουσίας ανίκανη να λύσει κοινωνικά προβλήματα. Στην κοινωνία μας οι γυναίκες δεν είναι ίσες με τους άντρες ούτε από την κοινωνική ούτε από την νομική σκοπιά. Το νομικό σύστημα και ο νόμος δεν τις θεωρεί ίσες με τους άντρες. Στην κοινωνία μας πολλές γυναίκες συμφωνούν να γίνουν σειρές μόνο και μόνο εξαιτίας της απελπισίας τους λόγω οικονομικών πιέσεων και την ανικανότητά τους να συντηρήσουν τον εαυτό τους. Μάλιστα. Όταν μια γυναίκα γίνεται σειρέ ενός άντρα κάτω από αυτές τις συνθήκες, επί της ουσίας εμπλέκεται σε μια θεμελιωδώς άνηση ανταλλαγή. Είναι η απελπισία για τη συντήρηση του εαυτού της που την εξαναγκάζει να συμφωνήσει να γίνει σειρέ. Δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια άνηση και αφαιρέγγια σχέση στην οποία οι γυναίκες συμφωνούν να υποβάλλονται σε σεξουαλική εκμετάλλευση επειδή δεν έχουν οικονομική ανεξαρτησία και μια αίσθηση ασφάλειας. Τι λέει ρε, μόνο οι άντρες επωφελούνται. Οι περισσότερες γυναίκες στην κοινωνία μας από καιρό εναντιώνονται στο σειρέ και την πολυγαμία. Έχουν μόνο δεχτεί τις πρακτικές από απελπισία και ανάγκη. Πω. Το σειρέ πάντα συνοδευόταν με ντροπή και κουβαλούσε στίγμα. Η κοινή γνώμη της κοινωνίας θεωρεί το σειρέ κάτι ανήθικο που βρίσκεται στην κατηγορία της πληρωμένης απόλαυσης. Οπότε η άμυνα της πρακτικής, υπό οποιαδήποτε βάση και δικαιολογία, αναπαριστά μια αντιδημοκρατική και πατριαρχική στάση που περιφρονεί τις απαιτήσεις της πλειοψηφίας των Ιρανών γυναικών καθώς και την ηθική κρίση της κοινωνίας μας. Μαλάκα, ενθουσιάστηκα και εγώ τώρα. Ας ξαναδιαβάσουμε λίγο τα λεγόμενα της εθνικής μας φεμινίστριας, τροποποιημένα όμως με γνώμονα τα λεγόμενα της Δόκτωρ Φάτιμε, μιας πραγματικής φεμινίστριας που διεξαγάγει πραγματικό φεμινιστικό αγώνα κάτω από συνθήκες επικίνδυνες ακόμα και για την ίδια της τη ζωή. Πριν μερικά χρόνια με είχε ενθουσιάσει ο σιητικός θεσμός του λεγόμενου γάμου απόλαυσης, σύμφωνα με τον οποίο οι γυναίκες εμπλέκονται σε μια θεμελιωδώς άνηση ανταλλαγή λόγω της απελπισίας για τη συντήρηση του εαυτού τους. Μια σχέση στην οποία οι γυναίκες υποβάλλονται σε σεξουαλική εκμετάλλευση επειδή δεν έχουν οικονομική ανεξαρτησία και αίσθηση ασφάλειας. Ένας θεσμός από τον οποίο μόνο άνδρες επωφελούνται. Ναι, όπως το ακούσατε. Σε μουσουλμανικές χώρες όπως το Ιράν, το νομικό σύστημα και ο νόμος δεν θεωρεί τις γυναίκες ίσες με τους άνδρες. Στο Ιράν, ο γάμος απόλαυσης θεωρείται πορνεία και κουβαλάει μεγάλο στίγμα σε όλα τα κοινωνικά στρώματα, με αποτέλεσμα γυναίκες να νιώθουν ντροπή. Τον θεσμό αυτόν τον προώθησαν μάλιστα αξιωματούχοι του Ιρανικού κράτους, κλείνοντας το μάτι στους άνδρες, αφήνοντας τους ελεύθερους αν τυχόν βαρεθούν τη γυναίκα τους ή αυτή γεράσει και δεν τους ελκύει και πολύ πλέον, και εφόσον έχουν λεφτά να παντρευτούν προσωρινά κανένα μικρό κοριτσάκι που δεν μπορεί να συντηρήσει τον εαυτό του, με το πρόσχημα της εναλλακτικής στο δυτικό κατάπτυστο dating. Μια αντιδημοκρατική, πατριαρχική και μισογυνιστική πολιτική που περιφρονεί τα θέλω και τις απαιτήσεις της πλειοψηφίας των Ιρανών γυναικών. Πολύ βολικό μέρος για να έχεις γεννηθεί άνδρας. Θέλω να κλείσω το σχολιασμό μου διαβάζοντας αυτά τα όμορφα και δυνατά λόγια από την Δόκτωρ Φάτιμε.
Αν αποδεχτούμε τα επιχειρήματα που παρουσιάζονται υπέρ του ΣΥΡΕ και τελικώς βασίσουμε τους ίδιους μας τους εαυτούς στην πληρωμένη απόλαυση, τότε ναι, μπορούμε να αναβιώσουμε μια αναχρονιστική πρακτική και να την κάνουμε εύγευστη χρησιμοποιώντας την αισθητική και ακόμα και όμορφες φεμινιστικές αιτιολογήσεις και σύγχρονες εκλογικεύσεις, με σκοπό να κάνουμε τις γυναίκες να πιστεύουν πως ο μόνος δρόμος της απελευθέρωσης είναι μέσα από το χαρέμι. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, γιατί να μην αναβιώσουμε τη σκλαβιά, έτσι ώστε να απελευθερώσουμε όλη την ανθρωπότητα από την δυστυχία που υποφέρουν σε καθημερινή βάση για χάριν της ελευθερίας. Άντε, εγώ είμαι μισογίνης. Εσύ τι δικαιολογία έχεις? Ντροπή σου.